Καλησπέρα φίλες και φίλοι, βρισκόμαστε στην έδρα του Πανιωνίου λίγο πριν την έναρξη του παιχνιδιού, 2 ώρες πιο πριν, για να πούμε κάποιες δηλώσεις για αυτό το μεγάλο ντέρμπι. Εγώ θα είμαι ο διαιτής αναμέτρησης, γνωστός ως Λάρης, σε αυτό το μεγάλο ντέρμπι μέσα στον Πανιώνιο και στην Ρεάλ Μαδρίτης. Θα πούμε γενικά κάποιες δηλώσεις, όχι μόνο για τον Πανιώνιο, αλλά αρχικά ας πω λίγο την πρόβλεψη του μάτς. Πιστεύω το μάτς ή θα λήξει 3-2 για τον Πανιώνιο, το μεγάλο φαβόρι είναι ο Πανιώνιος κατά τη γνώμη μου, ή θα λήξει 4-0 για τον Πανιώνιο. Θα μου πείτε δεν ταιριάζουν πολύ αυτά τα σκόρ, αλλά αυτή είναι η πρόβλεψή μου. 3-2 για τον Πανιώνιο ή 4-0 για τον Πανιώνιο. Λοιπόν, ας δούμε λίγο την καυτή έδρα που θα φιλοξενήσει τις δύο ομάδες στο καυτό γήπεδο του Πανιώνιου. Λοιπόν, πάμε μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Τα πανό είναι έτοιμα, τα λαμπάκια είναι έτοιμα, τα φώτα τέλος πάντων. Το γήπεδο είναι πανέτοιμο με τις διαφημιστικές πινακίδες και τα πάντα όλα για να φιλοξενήσει τις δύο ομάδες σε αυτό το μεγάλο ντέρμπι που θα αντικρίσουμε. Πάμε να περάσουμε τώρα στα γενικά νέα του Ultimate Soccer. Λοιπόν, έχουμε και λέμε ο Ιωαννίδης φεύγει από την Real λίγο πριν τον αγώνα αυτόν έγινε η μεταγραφή. Πάει στον Ολυμπιακό, ας δούμε λίγο την ανακοίνωσή του με μια φώτο την έστειλε. Τα ευρωπαϊκά μάτς όλες οι ομάδες περιμένουν γιατί έχουν αλλάξει κάποιες ημερομηνίες λόγω κάποιων προβλημάτων, γιατί είχαν στη μέση το πρωτάθλημα. Ας δούμε λίγο κάποιες φώτο από τη τελευταία φορά που είχαμε δει πότε θα γίνουν τα ευρωπαϊκά μάτς. Ήδη έχει ακυρωθεί το 1 με το Ολυμπιακού. Ξέρουμε σίγουρα πως ο τελικός της Ευρώπης θα γίνει στις 15 στις 8 η ώρα στο γήπεδο του Πανιωνίου, εκτός αν φτάσει ο Πανιώνιος στον τελικό, τότε θα αλλάξει το γήπεδο για να είναι δίκαιο και για τις δύο ομάδες. Τώρα για όσους ρωτάτε τι θα γίνει για τον Ολυμπιακό στην Ευρώπη. Ο Ολυμπιακός θα παίξει σήμερα στις 8.30 ώρα. Λοιπόν, έχουμε τον Ολυμπιακό στην πρώτη θέση με 4 βαθμούς, τον Ερυθρό Αστέρα από κάτω του με 3 βαθμούς, με ισοπαλία η Ρεάλ Μαδρίτης αλλά με λιγότερο μάτς, γιατί έχει το βράδυ το μάτς, το ντέρμπι με τον Πανιώνιο μέσα στον Πανιώνιο. Η Μπαμ FC τελευταία με 0 βαθμούς, η ΑΕΚ και ο ΠΑΟΚ πιο πίσω ακόμα, τελευταίοι με 0 βαθμούς και αυτοί, αλλά με λιγότερο μάτς. Ο ΠΑΟΚ και η ΑΕΚ, η Μπαμ FC όχι με λιγότερο μάτς, απλά με ήττες. Λοιπόν, φεύγουμε με το γήπεδο του Πανιωνίου, περνάμε για τον Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός επικράτησε μέσα στο γήπεδό του, στο Γεωργίος Καρεσκάκης, με 5-2 επί της Μπαμ FC. Μια Μπαμ FC που έδειξε πως είναι καλή, δεν φάνηκε τόσο καλά, αν και έδειξε στα υπόλοιπα μάτς με ισοπαλίες, με νίκες, με νέες μεταγραφές πως θα μπορέσει να καταφέρει κάτι. Δεν μπόρεσε να καταφέρει κάτι εκτός έδρας και έφερε ο Ολυμπιακός έφερε 5 γκολ στους οπαδούς τους να χαρούνε. Ο Ολυμπιακός είναι στην πρώτη θέση. Πάμε να δούμε την κατάταξη του βαθμολογικού πίνακα και περνάμε στο τελευταίο κομμάτι για το σημερινό μας βίντεο. Πριν το match, γιατί έχουμε να περιγράψουμε και το match μετά και θα δείτε τα highlights. Λοιπόν, έχουμε μια αναβάθμιση στο γήπεδο της Μπαμ FC. Λοιπόν, έχουμε και λέμε σπίτι για την Μπαμ FC με teleporter που έκατσα και έφτιαξα. Σας κάνει teleport στο σύνδεσμο, σε ένα σύνδεσμο.
Το μαγαζί που έχω αγοράσει τα πράγματα είναι εδώ πέρα. Αλλά έχουμε και μια νέα προσθήκη, κινητό, για να βλέπεις τα λεφτά σου, αλλά και μπορείς να δεις και από εδώ πέρα. Αλλά άμα θέλεις θα κοιτάς και από εδώ πέρα. Μετά γυρνάς πίσω. Έχουμε κάτι σκουριασμένα McDonald's από τους hooligans της BAM-FC που ξέσπασαν και καλά. Μια βίλα, δεν μπορείς να μπεις μέσα, απλά μια βίλα της BAM-FC. Και μετά έχουμε για την BAM-FC και σκαλιά εκτός του αγωνιστικού χώρου που σε πάνε στο σημείο που θα παίρνουν δηλώσεις οι παίχτες, οι προπονητές και όλο το επιτελείο της BAM-FC. Εδώ πέρα είναι τα γραφεία της BAM-FC, δεν είναι έτοιμο, έρχονται και άλλα πράγματα, όχι μόνο για την BAM-FC και για τον Ολυμπιακό και για τις υπόλοιπες ομάδες. Αυτά για το επόμενο κομμάτι. Επίσης έχει 2 με 3 νέες μεταγραφές η BAM-FC, πάμε να τις κοιτάξουμε. Έχουν τον Ροντρίγκο, έχουν τον Anime Fan, αυτούς τους δύο. Κλασικά κάνει νέες μεταγραφές η BAM-FC, μπας και τους βγει επιτέλους και πάρουν έναν καλό παίχτη. Άντε να δούμε, καλή συνέχεια σε όλους, σας περιμένουμε στο μάτς το βράδυ και στα υπόλοιπα μάτς. Βασικά να κάνω μια υπενθύμηση, γιατί πολλοί ξεχνάτε τα μάτς και μπαίνετε τελευταία στιγμή και δεν προλαβαίνετε. Θέλω να κοιτάτε κάθε φορά στα μάτσεις, να βλέπετε πάνω, γιατί κάποια μάτς, από ό,τι βλέπετε, άμα πάω λίγο πάνω, λίγο κάτω εδώ πέρα, να, Ρεάλ Πανιόνιος, Ερυθρός Αστέρας Πανιόνιος. Αυτά μην τα ξεχνάτε, γιατί κάποιοι τα χάνουν. BAM-FC, Ερυθρός Αστέρας. Αν και τα στέλνουμε εδώ πέρα στο Remember πάντα, αλλά μπορεί καμιά φορά να το ξεχάσουμε. Να το στείλουμε και να πρέπει να πάτε πάνω και να το δείτε. Μην ξεχνάτε τα μάτς. Οι αρχηγοί, να ενημερώνετε τους παίχτες σας, να κάνετε προπονήσεις τους παίχτες σας και την ομάδα σας. Αυτά. Καλή σας μέρα σε όλους.